και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας και ευχαριστώ πάρα πολύ που με παίρνετε. Πέραν από, πέρα από τη συνεργασία σας, έδαινε και μια σχέση φιλίας, κυρία Σοφοκλέος, με τη Δώρα την Καμπουράτου. Με τη Δώρα πραγματικά είχαμε χτίσει μια πολύ όμορφη σχέση. Μια σχέση συναδελφική πρώτα απ' όλα και μετά ήρθε και η φιλία καπάκι με τα χρόνια και δέσαμε έτσι πάρα πάρα πολύ δυνατά. Mm-hmm. Η Δώρα ήταν ένας πολύ αξιόλογος άνθρωπος, πρώτα απ' όλα πολύ πάρα πολύ περήφανος, πολύ κομψός, πολύ άνθρωπος ο οποίος πρόσεχε να μην σε τσαλακώσει, να μην mm-hmm. σου κάνει κάποιο κακό, κάποια πληγή, κάποιο ρήγμα. Όλα αυτά τα κουβαλούσε μέσα στη ψυχούλα της. Ήτανε mm-hmm. πραγματικά ένας όμορφος άνθρωπος. Είχε έναν τεράστιο κόσμο συναισθηματικό μέσα της, τον οποίον με τα χρόνια και κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων που πέρασαν πάρα πολλά χρόνια, πέρασαν πάρα πολλά χρόνια μαζί, ταξιδίπλωνε η μια στην άλλη και έχουμε να πούμε ότι πάρα πολύ καιρό πείσαμε μαζί μια πολύ πολύ δυνατή φιλία και συνεργασία. Ναι. Εγώ τη γνώρισα τη Δώρα. Μ' ακούτε? Ναι, σας ακούμε. Λοιπόν, γιατί μου χτυπούν. τη γνώρισα τη Δώρα από κοντά εννοώ. Όταν επέστρεψα από τις σπουδές μου, τα πρώτα χρόνια, όταν με τον Νίκο το Χαραλάμπους, αυτόν τον σπουδαίο σκηνοθέτη, στα Κόκκινα Φανάρια. Η Δώρα ήθελε να κάνει μια στροφή από την επιθεώρηση να πάει στο θεατρικό έργο που δεν είναι επιθεώρηση, που είναι πιο σοβαρό, ας πούμε. Ναι. Και εκεί με πήρε και με ένα τηλέφωνο να συνεργαστούμε. Συνεργάστηκα μαζί της και έχω να πω τα καλύτερα λόγια, αυτά που είπε η Πόπη, ότι mm-hmm. ακούγεται ότι ήταν πολύ καλή εργοδότρια. Αυτό μπορώ να το υπογράψω εγώ, γιατί ήταν τότε εργοδότριά μου. Μάλιστα. Έχω να πω τα καλύτερα λόγια για αυτό τον τομέα της Δώρας και νομίζω ότι δεν το λέω μόνο εγώ, αλλά όλοι το ίδιο πράγμα λέτε για τη συνεργασία σας. Πέρα από αυτό το θέμα, η Δώρα ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε πάρα πάρα πολλά πράγματα να σου δώσει. Ήταν δοτικός. Ναι. Ήθελε να δώσει πράγματα. Ναι. Ήταν large άνθρωπος. Μάλιστα. Ήταν απλόχερη. Και στην αγάπη ήταν απλόχερη. Αγαπούσε πολύ. Μάλιστα. Είναι αυτό που μας ένωσε. Της φιλίας μας έτσι τις φιλίκαμε. Ανοιχτή καρδιά. Εκεί που αγαπούσε πάρα πολύ. Μα πάρα πολύ. Πολύ βαθιά. Μάλιστα. Αυτό το κρατήσαμε, αυτή την αγάπη και την εκτίμηση που είχε μια στην άλλη, την κρατήσαμε μέχρι τώρα και λυπάμαι πάρα πολύ που την έχασα, γιατί πραγματικά την έχασα. Έχω να σου πω ότι στις δύσκολες μου στιγμές, όταν έχανα πατέρα, μητέρα, φίλους και ήξερε ότι ήταν δικοί μου άνθρωποι, ήταν δίπλα μου mm-hmm. και ήμουνα δίπλα της στις στιγμές που και εκείνη είχε δύσκολες και μαύρες μέρες. Μάλιστα. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό για τους ανθρώπους που συνεργάζονται και... Να αναπτύσσουν τέτοιο πλέγμα σχέσεων. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν θα πω για το καλλιτεχνικό της τομέα. Όλη η Κύπρος και όλη η Ελλάδα, γιατί είχα και ένα τηλεφώνημα τώρα πριν λίγο από Ελλάδα. Ναι. Πραγματικά... Μιλάνε για τη Δώρα την Κακουράτου, την καλλιτέχνη. Εγώ δεν θα πω μόνο γι' αυτό. Εγώ θα πω για τη Δώρα την Κακουράτου, τον άνθρωπο που ήταν πραγματικά πολύ σπουδαίος άνθρωπος. Μάλιστα. Σας το άλλο κομμάτι που θέλω να πω είναι μια μεγάλη πληγή που την έχω κι εγώ ναι. και τώρα την νιώθω πάρα πολύ άσχημα, γιατί αυτή η πολιτεία το είχε και η Δώρα αυτό. Μπορεί να μην το εκφραζόταν, γιατί ήταν περήφανη η κοπή. Άφησε τους καλλιτέχνες, αυτό που είπε η κυρία Αβραάμ, αυτό θέλετε να πείτε. Μπράβο. Μάλιστα. Δεν τιμήθηκε.
ναι. από την πολιτεία. Δεν την τίμησε η πολιτεία όπως θα έπρεπε. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Σοφοκλέους, για την παρέμβασή σας. Εγώ ευχαριστώ που μου δώσατε το λόγο, γιατί πραγματικά νιώθω ότι έφυγε ένα κομμάτι, ένα υπέροχο κομμάτι του καλλιτεχνικού χώρου και ότι η Κύπρος έγινε ακόμα πιο φτωχή, δυστυχώς. Έτσι. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Και εσείς να είστε καλά. Γεια σας. Λοιπόν.